Εσύ το ήξερες ότι η πορσελάνη τραγουδάει? Αν σκέφτεσαι να αγοράσεις ένα αντικείμενο από πορσελάνη, άκου 5 πράγματα που σίγουρα δεν ήξερες. Πρώτον, η πορσελάνη τραγουδάει. Αν χτυπήσεις ένα λεπτό κομμάτι από πορσελάνη, βγάζει ήχο σαν καμπανάκι, κάπως έτσι. Αυτό δείχνει την καθαρότητα και την ποιότητά της. 2. Η πορσελάνη ήταν μυστικό για αιώνες. Στην Κίνα κρατούσαν την τεχνική της κρυφή για πάνω από 1000 χρόνια. Στην Ευρώπη την ανακάλυψαν μόλις το 18ο αιώνα. 3. Παρόλο που φαίνεται εύθραυστη, είναι πάρα πολύ σκληρή. Χρησιμοποιείται μέχρι και σε ιατρικά εμφυτεύματα και βιομηχανικά εξαρτήματα. 4. Το λευκό της πορσελάνης δεν είναι τυχαίο. Οφείλεται στον καολίνι. Ο καολίνις είναι ένας καθαρός λευκός άργυλος, ο οποίος ψήνεται σε θερμοκρασίες πάνω από 1200 βαθμούς. Και 5. Η πορσελάνη κάποτε άξιζε περισσότερο από το χρυσάφι. Ναι. Στην Ευρώπη την φώναζαν λευκό χρυσό και τη φύλαγαν σαν θησαυρό στα παλάτια. Η πορσελάνη δεν είναι μόνο υλικό. Είναι ιστορία. Είναι τέχνη και πολυτέλεια. Αν σου άρεσαν λοιπόν αυτά τα facts που είδαμε παρέα, ακολούθησέ με και μάθε και άλλα μικρά μυστικά γύρω από την πορσελάνη και τη δημιουργία χειροποίητων αντικειμένων.